Γεια σας παιδιά, είμαστε εδώ και σήμερα θα ξεκινήσουμε κάτι καινούργιο. Θα παίξουμε Far Cry Primal. Το έχω κατεβάσει εδώ και καιρό, έχω παίξει λίγο, αλλά εντάξει, δεν έχω παίξει πάρα πολύ. Εδώ πέρα είναι το πώς θα έχουμε το παιχνίδι και ας ξεκινήσουμε. Ναι. Θα κάνουμε τη σειρά. Λοιπόν, πάει με καλά FPS. 2016, 15, 13, 12. Πέφτουν τα χρόνια, πηγαίνουμε πολύ πίσω. Δεν είμαστε στο σήμερα, είμαστε στο τότε. 1800, 1700. Ακούστε τους ήχους. Οι γλώσσες που περάσαν, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία, οι Σταυροφορίες, οι Vikings, οι πρώτοι χριστιανοί, μετά μπλα μπλα μπλα. Προ Χριστού. Ω Παναγιά μου. 4.000, 5.000. Όπα, σταματάει ποτέ αυτό. 10.000 π.Χ. Φτάσαμε στο 10.000 π.Χ. Όχι μετά. Κεντρική Ευρώπη. Α, επίσης να ξέρετε ότι δεν μιλάνε αγγλικά. Επίσης μπορεί να ακούσετε καμιά ελληνική λέξη και αγγλικές και απλώς έχουν ανακατέψει τις γλώσσες από ό,τι κατάλαβα. Θα δείτε. Άξινος. Winter. Σε χασά. Αχα, ενδιαφέρον πράγμα. Μας έχασα. Μάθαμε λέξεις. Μάτσα μου το χάτα. Τουάσάλα. Τώρα μη με ρωτάτε. Μη με ρωτάτε. Δεν θα μιλάω. Ενδιαφέρον. Δεν θα μιλάω. Γιαούρτια. Κατούρις. Ό,τι πει. Κατουράνε αυτοί. Αχα. Ενδιαφέρον. Βράστα. Τα βράστα έρχονται. Σαν σάξινος. Σαν Ubisoft. Ubisoft είναι καλύτερη εταιρεία παιχνιδιών. Δεν θέλω να σου το πω, αλλά είναι η αλήθεια στην κυριολεξία. Μ' αρέσει η Ubisoft. Βγάζει τέτοια ωραία παιχνίδια τώρα τελευταία. Τώρα θα βγάλει το Far Cry 5 του χρόνου. Να. Ελεφαντίνη. Μαμούθ. Α, ναι, είμαστε 10.000 π.Χ. Δεν υπάρχει ελεφάντας. Υπάρχει το μαμούθ. Είναι το τότε ελέφαντας. Έχουμε ακόντιο. Πάμε να σφάξουμε. Ναι. Βέβαια είναι πολύ ελέφαντος, οπότε δεν μας βολεύει να σφάξουμε ελέφαντες. Αυτός έχει το μωρό να φάμε. Να φάμε. Πρέπει να φάμε. Α, αυτό είναι. Εμείς εκεί. Είμαστε ο Τακάρ. Ο Τακάρ. Πώς να τον ονομάσουμε? Πρέπει να βάζουμε και ονόματα στα παιχνίδια, αλλά μπας το καλύτερα. Τακάρ. Α, επειδή ξέρω λίγο από το παιχνίδι. Θα βγάζα και Battlefield 1 σειρά, αλλά το έχω τερματίσει σχεδόν, οπότε δεν νομίζω θα αξίζει. Έχω αφήσει μόνο το τελευταίο σενάριο. Έκανε ηλίθιο μάρα. Πήγα να τρέξω. Να σε σκοτώσω. Δεν θέλω. Μας έχασα. Α, βρίσκουμε μικρό μαμούθ, το βγάζουμε από το κοπάδι και μετά το τρώμε. Ωραία. Φάω αυτό. Είναι και αυτό μικρό είναι. Χάιξινος. Στο Όουρους θέλουμε να πάμε. Κοίτα εδώ. Ωραίος βράχος. Κεντρική Ευρώπη είναι όμορφη.
Πρέπει να φάμε το μαμούθ ή θα πεθάνουμε. Κάτσε. Ό,τι πεις φίλε, αλλά... Αυτός ο ήχος δεν ξέρω πώς με ήρθε. Να τους σκοτώσω, μπορώ. Φωτιά στα Σαββατόβραδα. Α, ναι, τα μαμούθ τα φοβίζει φωτιά. Πάρες μία στο... στον κόλλο τον πέτυχα. Πάρε μία στο στόμα. Α, συχτήρι. Για μαμούθ. Κάτσε καλά. Άι. Ω-ω. Σόφα. Χαϊ. Χαϊ. Σόφισε. Θα φάμε. Σου άξινος. Το καλό είναι ότι δεν φαίνεται το mouse, οπότε δεν θα έχουμε πρόβλημα. Δεν θα έχουμε πρόβλημα. Να το κάνει με το μαμούθ. Όχ. Τίγρη! Ακούτε τίγρη, ξέρουν ελληνικά αυτοί. Άι, δράμα, ξέρουν και το δράμα. Άι, ξέρεις που είμαστε, πρέπει να είμαστε Βερολίνο, δεν εξηγείται αλλιώς. Οι Γερμανοί έχουν τίγρη. Άι. Έκανες τη λάθος κίνηση για... Αυτό λέγεται Sabertooth, από ό,τι έχω μάθει. Τάκαρ! Όχι. Αου. Ouch. Αου. Εκεί. Και πεθάναμε μάλλον. Δεν θυμάμαι κιόλας τι έχει γίνει, γιατί το έχω να παίξω καιρό Far Cry, οπότε τα βγάζω. Μ' αρέσει το Far Cry, δεν ξέρω, για κάποιο λόγο, απλώς είχα καιρό να παίξω, επειδή είχα κολλήσει με το Victoria 2, το οποίο θα βγάζουμε λιγότερα βίντεο. Ναι. Σήκω τάκαρ. Σήκω. Νοσάτι τάκαρ. Βράστα, θα το πεις φίλε. Συγγνώμη, εμείς δεν πεθάναμε και ούτε αίμα δεν βγάλαμε κι αυτός. Έχει μια τρύπα. Σκάτα. Ουσλαού τραγκάς. Πιο συχαμερό πράγμα δεν υπάρχει. Και αυτό δεν έχει ούτε αίμα. Καμιά φορά αυτά τα παιχνίδια. Γενικώς τα παιχνίδια τα σημερινά δεν έχουν... δεν είναι ρεαλιστικά. Οπότε, εντάξει. Εκτός και αν είχαμε το survival mode, που δεν θέλω. Το μονοπάτι για το όρος. Ούρος. Νιχ. Θέλουμε γύρ. Ubisoft Club. Α, έχουμε και το Ubisoft Club. Ναι, δεν το έχω αγοράσει. Οπότε δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Σκάσε. Ευχαριστώ. Συγγνώμη που βρίσκα. Αλλά έχουμε μια τίγρη και είμαστε παγιδευμένοι στη μέση του πουθενά. Και δεν ξέρω και να φτιάχνω όπλα. Δεν έχουμε τίποτα. Θα φάει ξύλο η τίγρη. Κι άλλα, ξύλα. Θέλω ξύλα. Δεν καταλαβαίνω το παιχνίδι. Θέλουμε ξύλα. Τι άλλο θέλεις, παιδάκι μου? Σκάσε, τίγρη. Πού είναι η τίγρη? Θέλω να τη σκοτώσω. Σκοτώσω με τα με τα χέρια. Που δεν μπορώ. Λοιπόν, τώρα πρέπει να με αφήνει. Εδώ. Crafting. Ο άνθρωπος προοδεύει και ανακάλυψε το τόξο.
Μπράβο. Α. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς φτιάχνουμε ένα τόξο. Λυγίζουμε ένα ξύλο που σήμερα θα σπάει, τέλος πάντων. Το δένετε. Το κρατάτε και απλώς το δοκιμάζετε. Το ξαναδώ που θα βρεις. Επίσης, επειδή έχω παίξει και το έχω προχωρήσει, να ξέρετε ότι δεν βγάζει τα animations για όλα. Για τα δύο πρώτα. Για να σε κρατήσει μέσα, υποτίθεται. Ωραία, θέλει να σκοτώσουμε κατσίκες. Α, το καλύτερό μου. Σκοτώνω. Μη στο κόρακα. Οκ. Το σκάσε. Σκότωσα. Πρέπει να πέθανε. Α, στο χ. Κατσίκα. Κατσίκα, κατσίκα, γλυκιά μου πιτσιρίκα. Έλα κοντά μου και... Δεν ξέρω το υπόλοιπο. Μ' αρέσει που έχω γίνει γυφτάκι. Ξέρω να παίζω. Έχω παίξει πολλά Far Cry παιχνίδια. Έχω παίξει το 4, το 3 και το Prime, αλλά δεν έχω τερματίσει ούτε ένα από αυτά. Είχα φτάσει το 4, αλλά δεν το είχα τερματίσει. Είχα παίξει πολύ λίγο. Όχι πολύ λίγο, είχα παίξει όλα τα side missions από το 4. Και δεν ασχολιόμουν καθόλου με το main campaign, γιατί δεν με νοιάζει το Kirat. Βασικά με νοιάζει το Kirat. Η απελευθέρωση του έχει να τσακώνομαι για το ποιος θα διοικεί το Kirat. Νομίζω αυτό δεν έγινε. Μη μου αγάπηστε, θέλω να το παίξω. Ξέρω, το έχω κάνει ήδη παιχνίδι. Σου λέω έχω πει. Α, τώρα μου λέει τι θες να κάνουμε. Α, άλλες δύο κατσίκες θέλουμε. Κατσίκα, κατσίκα, γλυκιά μου πιτσιρίκα, έλα κοντά μου. Και έλα και εσύ, κατσίκα, κατσίκα. Κατσίκα, κατσίκα. Κατσίκα, κατσίκες, κατσίκα. Μπε, μπε. Πάμε στον άλλο βράχο. Λάλα. Σήκω. Γομάρι τακάρ. Τακάρ. Συγγνώμη, ο τακάρ θέλει 3 κατσίκες για να χορτάσει. Μην τα λένε για μας. Headshot. Headshot. Και άλλη μία. Πάει κι αυτή. Headshot. Αυτός ο ήχος καμιά φορά με ιδιάζει. Αλλά μετά το συνηθίζεις. Άρα ο τακάρ για να χορτάσει μάθαμε ότι θέλει 3 κατσίκες. 3. Εγώ τη μία δεν μπορώ να φάω. Θα φάω 3. Ωραία, πάμε. Κάτσε να μαζέψουμε πέτρες και τη βρούμε μπροστά μας. Γιατί θα τα χρειαστούμε από ό,τι φαίνεται. Τρόμαξε σε χτύρι. Η τίγρη έχει φάει όλες τις κατσίκες. Μπαβαριά μου. Άστας να ζήσουν. Βοηθήσουμε στην πανίδα. Πιο πολλές είναι οι κατσίκες. Βέβαια, όντως είναι πιο πολλές οι κατσίκες από εμάς. Οι άνθρωποι τότε ήταν γύρω στους 1 εκατομμύριο παγκοσμίως. Αλλά αυτό ήταν στο 1000. Στο... Άι. Πω. Και σκοτεινιάζει όσο μπαίνεις μέσα στις πηγές, σκοτεινιάζει. Εννοώ ότι... Να σκοτεινιάζει. Εν τω μεταξύ έχει πιο καλά FPS από το... Ναι, τα κάρα. Ξέρουμε να παίζουμε. Πού είναι η φωτιά? Α, περιμένετε. Έχει και το minimap. Δεν ξέρω αν θα το δείτε. Βασικά δεν ξέρω τι θα δείτε στο YouTube. Θα πρέπει να δω το βίντεο. Πώς περνάει ο χρόνος? Έχω χρονόμετρο γι' αυτό το λέω. Εντάξει, τα βίντεο του Far Cry Primal το σημερινό, ας πούμε, θα είναι γύρω στο 20 λεπτό και. Οπότε αναγκαστικά. Πού είναι η φωτιά? Α. Φωτιά. Φωτιά. Πηγαίνει με 60 κάτι, FPS ή 50 κάτι προς 60. Καλά. Φύσα. Συγγνώμη, εκεί πέρα που ήταν ακόμη νύχτωνε και ξαφνικά γίνεται νύχτα. Πώς γίνεται αυτό? Κοίτα εδώ. Να της βγάζω μια φωτιά, φίλε. Και την είχε και έτοιμη, την είχε κάνει delivery. Να
τα λέμε αυτά. Delivery την έχει κάνει τη φωτιά. Ξαφνικά. Πάντως έχει καλά animations τουλάχιστον. Ξαφνικά ένα τόξο βρίσκεται δίπλα. Ιησού. Ο Ιησούς. Χαντάσχτα. Και άμμο. Σκάτα όλα έτοιμα τα έχει. Άμμο το όρο σου εδώ μέσα. Μην ακούτε. Θα μιλήσει Sunshine. Έχει νυχτώσει. Α, φωτιά. Φωτιά. Α, φωτιά και η φωτιά. Δεν το ξέχασα. Γιώτα. Α. Τώρα θα βγάλει animation. Παίρνουμε ένα ξύλο, όπως το έχουμε έτοιμο, το έχουμε παραγγείλει, και βάζει μια πέτρα. Και όποιον πάρει ο χάρος. Και μετά το κοπάνα σε έναν τύπο και μένει ανέστητος. Μπορεί και νεκρός. Μα ναι, τα animation στο Max το πηγαίνουν κάτω από 30, κάτω από 40. Μισό τα animation. Κοίτα εδώ, όλο το παιχνίδι πηγαίνει 50 κάτι FPS με την καινούργια κάρτα γραφικών που είχα. Δεν θα κάνω unboxing. Ω, φωτιά. Φωτιά. Α, πατούσες. Αν είμαστε ξέρουμε. Επίσης, δεν ξέρω πόσα. Το έχει κάνει ο Tuesday νομίζω βίντεο. Και οι Gramers. Δεν ξέρω. Είχα πει και στο Victoria 2 για αυτούς. Στο Heart of Jack. Δεν ξέρω αν είδατε την τίγρη. Τι έλεγαν. Α, ναι, και το έχουν κάνει οι Gramers και 2J βίντεο. Το έχει τερματίσει τουλάχιστον οι Gramers. Το έχουν τερματίσει. Θα το τερματίσουμε μάλλον κι εμείς. Απλώς θα μας πάρει πολύ καιρό. Μπορεί να μας πάρει και όλο το καλοκαίρι, ας πούμε. Θα φύγω για κάποια στιγμή το καλοκαίρι, οπότε ναι, θα μας πάρει πολύ καιρό. Επίσης το καλοκαίρι, επειδή θα αργούν λιγότερα βίντεο, επειδή θα κάνω αναγκαστικά αγγλικά και το καλοκαίρι. Δεν έχω μείνει τάξη, απλώς θέλω να τελειώνω πιο γρήγορα. Καλά, εντάξει, δεν χρειάζεται να βάζω και το. Δεν χρειάζεται να βάζω το αυτό εδώ, αφού ξέρουμε όλοι που θα πάμε. Εγώ τουλάχιστον ξέρω. Αφού το έχω παίξει. Τη συγκεκριμένη πίστα την έχω παίξει 2 φορές. Έχω βαρεθεί να την παίζω. Αλλά είπα να το μοιραστούμε. Γιατί όχι. Άλλωστε πολλοί δεν το έχουν. Στην Αμερική όλοι το έχουν σχεδόν, λέει. Τους άρεσε τα animations. Λίκη. Α, να σου πω, κύριε Primal. Δεν συμφωνήσαμε να έχει κύριε. Α, ναι. Καλά. Τώρα να δεις που θα βάλω φωτιά. Επίδραση στους λύκους. Αϊ, αϊ, αϊ. Θα σου μείνει. Έλα εδώ. Δεν το ολομάτε. Πού είναι το. Βάλε φωτιά. Βάλε φωτιά. Αϊ, αϊ. Αϊ, αϊ. Βάλε φωτιά. Ωραία, μ' αρέσει φωτιά. Έλα εδώ. Παλιόλικε. Στον κόρακα. Έλα εδώ, θέλω να κάνω skin. Θέλω να σου πάρω το δέρμα. Δεν ζητάω πολλά. Έτσι ξαφνικά. Α, ναι, αφήνει αίμα. Αιμορραγή. Πέθανε ο ένας. Α, σι, τυρί. Παλιόλικη. Να περιμένεις εσύ. Κάτσε καλά. Κι εγώ κιόλας. Τελείωνε. Έλα, θέλω και εσένα το δέρμα σου. Είναι ωραίο το δέρμα λύκου. Χαϊ. Χαϊ. Έβαλα φωτιά στο λύκο. Κάτσε καλά εσύ. Κοίτα εδώ. Ενέδρα μου έχουν στήσει. Έχω βαρεθεί να τους κυνηγάω. Να τους κάνουμε σκηνή όταν θα έρθει η ώρα. Για πρώτη φορά. Ενώ παγιά τους είχα σκοτώσει όλους. Τους είχα φανεί στον πληθυσμό από ό,τι φαίνεται. Καλημέρα. Εγώ που σ' αγαπάω, έλα εδώ. Δεν με πλησιάζουν αυτοί οι παλιόλικοι. Δεν τολμάνε. Φοβούνται. Κλάσουν ρέγγες. Άμα. Τελείωνε. Slate. Εντάξει, μας πήρε μισή ώρα μόνο το intro. 7 λεπτά μας πήρε. Το πιστεύω. Αυτό το βίντεο δεν θα φορτώσει ούτε αύριο. Χαϊ! Α, πάει φωτιά.
Ένας τύπος ήταν εκεί. Τύπος. Φώτια. Κόκαλα είχε αφήσει. Μου κάνει. Πάμε από εκεί. Ξέρει τόσο καλά. Είναι και γύφτος. Ό,τι βρίσκει, πάρ' το. Αϊ! Α! Ποντίκι. Ένα ποντίκι θέλω να φάω. Θέλω να φάω ποντίκι. Κάτσε, φωτιά. Φωτιστικό το κάναμε την περιοχή. Τώρα εκεί πέθα και την καλημέρα. Α, ναι, δεν χωράμε. Ποντικάκι. Ω. Φωτιστικό. Σκάστε. Εκεί μέσα τι γίνεται, πόλεμος. Πάμε τρέχοντας. Αν αφού έχει νερό. Κολυμπάμε και έχει βάλει και μια μουσική. Με κάτω από το νερό άμα μας δει κανείς. Πάμε έξω. Κάτω από το νερό. Α, επίσης να ξέρετε δεν είμαι καθόλου καλός στο stealth. Έχει πτώματα εκεί πάνω. Σκάς, έχεις κάνει πιο μεγάλη φασαρία παγκοσμίως. Αυτά τα animations μου πηγαίνουν το βίντεο κάτω από 30 fps έτσι πως πάει. Όχι κάτω από 40. Α, πού είναι το αυτή σου? Έχει και μια μίγα. Α, χρυσό μίγα θα είναι. Ω, κόμενα. Βρήκαμε κόμενα. Ούψ. Μωρή, φύγε από εκεί. Άξινος. Τίγρη, μωρή. Ξέρει ελληνικά. Όπα, θα χεστεί. Όπα. Έλα. Κάτσε. Α, πάρτε να το. Άστα να τη φάει. Άστα να. Ούντα. Γκούντα. Άρα το τυρί το γκούντα, άμα το έλεγα τότε θα έλεγα τρέχα. Δηλαδή το γκούντα το τυρί πώς θα το έλεγα? Θα έλεγα ραν και θα σήμαινε γκούντα. Πω φαντάσου να το ζούσεις αυτό. Έχει κάτι τέτοια, έχει τόσο ωραία γραφικά πάντως, δεν το πιστεύω, δεν είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει κάτι γραφικά τέλεια. Α, πάει και φωτιά. Μα δεν βλέπουμε. Ξέρω πηγαίνει ανάποδα, πηγαίνει στην τίγρη. Πιο κοντά. Α. Έχω το caps lock τόση ώρα. Όρους. Ω, μια μαύρη πέτρα. Μια μαύρη πέτρα. Ουρούξινος. Φτάσαμε. Μπι. Τακάρ. Χάσα. Σάιλα. Σάια. Χωρίς wifi. Γι' αυτό είναι όλοι ανώμαλοι. Ναι. Το έχουμε πει αυτό. Σου φαίνεται για να έχει κάποιον παρέα, δεν μου φαίνεται κάποιος παρέα. Τα αυτιά μόνο.
Δεν θα φάω αυτιά. Δεν θα φάω αυτιά όμως. Χοντροκόλα είναι η ιδέα μου. Συγγνώμη τώρα, είναι μεγάλη. Έχει... Τρώει η κυρία. Για προϊστορικά μια χαρά. Έχει μπούτια, ποδαράκι, μια χαρά. Στη σχάρα. Κάπου εδώ πέρα θα κλείσω όμως το επεισόδιο. Πρέπει. Έχει φάει όλη την... Παίζω γύρω στα 20 κάτι παιδί. Μπορεί να παίζω 20 κάτι λεπτά και λιγότερο, αλλά... Μάσα. Μάσα θέλει. Μάσα. Τι είναι? Τι είναι το μεζέ? Οι άντρες κρέας θέλουν, δεν θέλουν βατόμουρα. Κοιτά εδώ. Είναι και γουρούνι. Εκεί. Και πιο πάρει ο χάρος. Για μένα είναι δηλητηριώδης. Συγγνώμη τώρα. Θέλει να μ' ακούσει τώρα. Είπες τη λάθος λέξη. Και άμα είναι ούνταμ, μόνο σου κοροϊδεύει τόση ώρα για να σε φάει. Κάτσε μωρή. Είναι και ωραία τοιχογραφία. Ιγκουάνα. Τρώνε ιγκουάνα. Έχω κάνει έτσι όταν δίνω την προπόνηση τα τελευταία. Ντάνσα ντούντου. Ντούμπου ντούσου. Είναι χάι. Με τρυπανά έχει. Αι. Green. Πράσινα φύλλα νομίζω. Πράσινοι φεύγουν έξω. Πράσινοι. Υπάρχει και περιβαλλοντολογική ομάδα. Συγγνώμη. Βρήκαμε γυναικουλά. Όχι, αλήθεια τώρα. Θα την παντρευτούμε. Οκ, κάπου εδώ τελειώνει και το επεισόδιο όμως. Ήμουν ο Σώτης και σήμερα παίξαμε Far Cry Primal. Η σειρά θα φτιαχτεί σειρά από ό,τι φαίνεται. Θα είναι και μεγάλη σειρά. Από εδώ, γεια σας.